Λοιπόν, συνεχίζοντας τον πίνακα, θα συναντήσουμε κάποιες εντολές άλματος υποσυνθήκη. Οι εντολές άλματος υποσυνθήκη μπορούμε να τις ομαδοποιήσουμε σε δύο κατηγορίες. Τις skip εντολές, δηλαδή τις εντολές παράκαμψης, και όταν λέμε skip εννοούμε παράκαμψη της αμέσως επόμενης εντολής. Άρα, οι skip εντολές ελέγχουν μία συνθήκη και αν είναι αληθής αυτή η συνθήκη, δεν εκτελούν την αμέσως επόμενη εντολή που συνήθως είναι μία go-to, μία jump, μία relative jump. Κάπως έτσι. Υπάρχουν και εντολές branch, διακλάδωσης υποσυνθήκη, οι οποίες ελέγχουν μία συνθήκη και σε πάνε σε μία σχετική θέση μπρος ή πίσω από την τρέχουσα θέση στην οποία βρίσκεται ο program counter. Έτσι λοιπόν, οι πρώτες skip εντολές βλέπετε ότι κάνουν άλμα αν ένα bit μέσα σε έναν καταχωρητή είναι 0, αυτό κάνει η SBRC και η SBRS κάνει skip if a bit in a register is set. Δηλαδή, αν ένα bit μέσα σε ένα καταχωρητή είναι 1. Δείτε ένα παράδειγμα μίας από τις δύο εντολές. Μπορεί να πεις για παράδειγμα SBRS R5 3. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει if bit 3 του register 5 είναι 1, τότε παρέκαμψε την επόμενη εντολή. Το έγραψα έτσι περιγραφικά αυτό το πράγμα. Και ένα παράδειγμα. Μάλλον, συγγνώμη. Ναι. Ουσιαστικά, αν υποθέσουμε ότι κάτω από αυτή την εντολή βρίσκεται, ας σβήσω την περιγραφή, δεν χρειάζεται πλέον, απλά το είπα λίγο για να καταλάβουμε καλύτερα πώς γίνεται. Ας υποθέσουμε ότι από κάτω relative jump στη label 1 και από κάτω υπήρχε η εντολή add R6, R7 για παράδειγμα. Και έστω ότι ο R5 αρχικά είχε την τιμή 7, 8. Το bit 3 του R5 ποιο είναι? Νούμερο 0, 1, 2, 3. Τι είναι το bit 3 εδώ? 0. Skip if bit νούμερο 3 στον R5 είναι set. Όμως το bit νούμερο 3 στον R5 δεν είναι set, είναι clear. Άρα δεν θα κάνει skip. Άρα θα εκτελεστεί η relative jump. Αντίθετα, εάν είχαμε άσο εδώ, σε αυτό εδώ το παράδειγμα, τότε δεν θα εκτελούνταν η relative jump, θα παρακάμπταμε την εκτέλεση αυτής εδώ της εντολής και θα εκτελούνταν η add. Το αντίστροφο θα γινόταν αν είχαμε την SBRC, η οποία ελέγχει αν το bit 3 του R5 είναι 0 και τότε παρακάμπτει την επόμενη εντολή. Οπότε θα είχαμε την αντίστροφη σειρά εκτέλεσης σε αυτή την περίπτωση. Αντί για καταχωρητή, στη θέση του ορίσματος, μπορούμε να έχουμε ένα IO καταχωρητή και προσέξτε αυτό παιδιά, γιατί εδώ με ενδιαφέρει περισσότερο να καταλάβετε λίγο το που χρησιμοποιείται η IO διευθυνσιοδότηση. Δείτε για παράδειγμα την αντίστοιχη αυτής εδώ, skip if bit in port, αν θυμάμαι καλά, όχι δεν το λέει port, το λέει IO απλά, is clear. Αυτές εδώ κάνουν την ίδια δουλειά. Μόνο που η μία χρησιμοποιεί ως όρισμα τον R5, τον R, σαν παράδειγμα έβαλα το R5, ενώ η άλλη χρησιμοποιεί τον αριθμό μιας πόρτας, μια IO διευθυνσιοδότηση και ένα νούμερο. Η IO διευθυνσιοδότηση είναι αυτή που έχουμε πει, αν επιστρέψω, επειδή θα το χρησιμοποιήσουμε πάρα πολλές φορές, θα επιστρέψω στην αρχή των διαφανειών, του set αυτού, για να σας θυμίσω αυτόν τον πίνακα, εδώ. Όπου
Πέρα από την program flash που έχουμε πει τις διαστάσεις της κλπ, ότι είναι έχει αποθηκευμένο τον κώδικα, έχουμε για αυτό εδώ το κομμάτι, ίσως η επόμενη διαφάνεια δείχνει καλύτερα, όχι δεν δείχνει καλύτερα, εδώ θα μείνω, τους τρεις τρόπους διευθυνσιοδότησης και ονομασίας ορισμάτων. Οι πρώτες 32 θέσεις από 00 μέχρι 1F του 16αδικού μπορούμε είτε με τη διεύθυνση 00 έως 1F να τις χρησιμοποιήσουμε, είτε με την ονοματολογία R0 έως R31. Κάποιες εντολές μπορεί να χρησιμοποιήσουν την κύρια διευθυνσιοδότηση, το 0 έως 1F, κάποιες τα ονόματα καταχωρητών, όπως ήδη είδαμε στα προηγούμενα παραδείγματα. Η επόμενη που με ενδιαφέρει να προσέξετε κυρίως είναι ότι έχουμε για τις επόμενες 64 θέσεις δύο τρόπους αριθμητικούς. Είτε την κύρια διευθυνσιοδότηση που είναι από το 20 μέχρι το 5F, είτε την IO διευθυνσιοδότηση που είναι από το 00 μέχρι το 3F, δηλαδή 20 του 16αδικού μικρότερες διευθύνσεις. Λοιπόν, αυτή η εντολή που σας έδειχνα τώρα, η skip if bit in IO register is clear, ελέγχει χρησιμοποιώντας ένα νούμερο IO διευθυνσιοδότησης. Όχι δηλαδή ένα νούμερο για αυτούς τους καταχωρητές μεταξύ 20 και 5F, αλλά ένα νούμερο μεταξύ 00 και 3F. Άρα, σημειώστε, για παράδειγμα, ότι αυτόν τον καταχωρητή που εκεί τον ονομάζω με τη διεύθυνση 20, που αρχίζει τους 64 στην περιοχή των 64 IO καταχωρητών, η διεύθυνση 20 λοιπόν, εδώ θα την έλεγα... Να, ένα παράδειγμα. Το 0 που βάζα εδώ είναι σε IO διευθυνσιοδότηση. Σε διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης θα το έγραφα 20. Και απλά βάζω ένα νούμερο ότι, για παράδειγμα, ελέγχω το bit νούμερο 2 μέσα σε αυτόν τον καταχωρητή, αν είναι 0 ή 1, για να παρακάμψω ή όχι την επόμενη εντολή. Μην ανησυχείτε, θα δούμε παρακάτω αρκετά παραδείγματα όταν κάνουμε και άλλες εντολές, γιατί όπως σας είπα στην αρχή του μαθήματος, θα κάνουμε συγκριτικά. Θα σας δίνω μία εντολή και άλλες 2-3 παραλλαγές εντολών που κάνουν το ίδιο πράγμα, αλλά με άλλη διευθυνσιοδότηση. Και εκεί θα γίνει πιο φανερό αυτό που περιγράφω τώρα. Επιστρέφω λοιπόν στις εντολές. Και συναντάμε λοιπόν στη συνέχεια μετά ένα μεγάλο πλήθος εντολών που αρχίζουν με τα γράμματα BR, branch, διακλάδωση. Δεν θα κάνουμε αυτές τις εντολές, απλά να ξέρετε ότι τα δύο τελευταία γράμματα των εντολών αυτών είναι η συνθήκη που θα ελεγχθεί για να αποφασιστεί αν θα γίνει διακλάδωση ή όχι. Και η συνθήκη, παιδιά, δεν μπορεί να είναι τίποτα άλλο παρά έλεγχος σημεών, έλεγχος των flags. Δηλαδή, κάνε άλμα αν το zero flag είναι 1, κάνε άλμα αν το zero flag είναι 0. Κάνε άλμα αν το carry, το κρατούμενο, είναι 1 ή κάνε άλμα αν είναι 0. Κάνε άλμα αν το overflow flag είναι 1 ή αν είναι 0. Και ούτω καθεξής. Όλες οι σημαίες που υπάρχουν μέσα στον καταχωρητή κατάστασης μπορούν να ελεγχθούν με μία από αυτές εδώ τις συνθήκες. Ακόμα και πράγματα που δεν είναι ακριβώς σημαίες, όπως το interrupt enable, που είπαμε ότι είναι ένα bit στον καταχωρητή κατάστασης, το οποίο εμείς το κάνουμε 1 αν θέλουμε να επιτρέψουμε globally, με σφαιρικό τρόπο δηλαδή, τα interrupts, ή το κάνουμε 0 αν δεν θέλουμε κανένα interrupt να επιτρέψουμε. Και αυτό χρησιμοποιείται άμεσα σε αυτό που είπαμε και στο εργαστήριο, στο να φτιάχνουμε critical sections, δηλαδή τμήματα τα οποία δεν θα διακοπούν, τμήματα κώδικα που κατά την εκτέλεσή τους δεν θα διακοπούν από interrupt. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει κανένα νόημα να εξετάσουμε μία-μία αυτές τις εντολές. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια που περιγράφει εντολές μετακίνησης. Στην ορολογία του AVR, το να μετακινήσω μία τιμή από έναν καταχωρητή σε έναν άλλο, το λέμε move. Επιπλέον, το να πάρω μία τιμή από τη μνήμη και να τη φέρω σε έναν R καταχωρητή, το λέμε φόρτωση, load. Και οι εντολές LD. Η ανάποδη φορά
η ανάποδη κατεύθυνση, το να πάρω μια τιμή από έναν καταχωρητή και να το πάω σε μια θέση μνήμης, λέγεται store, αποθήκευση. Έτσι λοιπόν, move έχουμε μία μόνο, από έναν καταχωρητή σε άλλο, τίποτα άλλο. Load όμως, όπως βλέπετε, έχουμε διάφορες περιπτώσεις. Έχουμε για παράδειγμα, πρώτα απ' όλα, load immediate, που είναι μια πολύ χρήσιμη για να φορτώνουμε σταθερές στους καταχωρητές. Να φορτώσουμε μία σταθερά σε έναν καταχωρητή. Λέμε για παράδειγμα LDI R8 ή R15, 20. Πάρε το 20 και αποθήκευσέ το στον R18. Αυτό το πράγμα σημαίνει. Προσέξτε, δεν εφαρμόζεται σε όλους τους καταχωρητές. Εάν θυμάμαι καλά, μπορείτε να το επιβεβαιώσετε από το βιβλίο αυτό που λέω, αν είναι σωστό ή κάτι λίγο διαφορετικό, ότι οι 16 μεγαλύτερης αρρύθμισης καταχωρητές είναι αυτοί που δουλεύουν με immediate τρόπο. Δηλαδή, για να κάνεις load immediate, πρέπει να χρησιμοποιήσεις από τον R17, 16, 17 και πάνω, για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Στη συνέχεια, ακολουθούν ένα πλήθος εντολών που χρησιμοποιούν έμεση διευθυνσιοδότηση, indirect τρόπο διευθυνσιοδότησης. Τι σημαίνει indirect τρόπος διευθυνσιοδότησης? Ότι κάπου αλλού είναι αποθηκευμένη η διεύθυνση του ορίσματος και το κάπου αλλού είναι συγκεκριμένο, είναι ένας από τους καταχωρητές χ κεφαλαίο, y ή z κεφαλαίο, που είπαμε ότι σχηματίζονται βάζοντας ζευγάρια καταχωρητών R, όπως ο χ, ότι φτιάχνεται από τον R, μάλλον να το πάω ανάποδα, ο z από τον R30 και τον R31, ο y από τον R28 και τον R29 και ο χ από τον R26 και τον R27. Ο R26 έχει το λιγότερο σημαντικό τμήμα της 16-bit τιμής, της 16-bit διεύθυνσης ουσιαστικά, αν και δεν είναι 16-bit, είναι 10-bit, αλλά πάντως δεν χωράει σε 8-bit, αυτό εννοώ, 16-bit. Και κάποιο άλλο κομμάτι. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι ουσιαστικά στον χ, στον y ή στον z υπάρχει αποθηκευμένη διεύθυνση, που την αποθηκεύσαμε κάποια στιγμή νωρίτερα και την χρησιμοποιούμε σταδιακά όποτε θέλουμε, χωρίς να χρειάζεται να γράφουμε ολογράφο στη διεύθυνση αυτή πάλι. Έχουμε λοιπόν την απλή load indirect, για παράδειγμα LD R5Χ, που σημαίνει πολύ απλά ότι αν ο Χ έχει τη διεύθυνση 100 του 16αδικού, ότι θέλουμε ο R5 να φορτωθεί με τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 100. Δηλαδή, αν για παράδειγμα ο Χ έχει τη 16αδική τιμή, χρησιμοποιώ τώρα και το σύμβολο δολάριο πριν από ένα νούμερο για να σας δείξω ότι πρόκειται για 16αδική τιμή, γιατί στην ορολογία του AVR αυτό το σύμβολο χρησιμοποιείται για τα 16αδικα νούμερα. Αν λοιπόν η διεύθυνση είναι 100, τότε η παραπάνω εντολή σημαίνει ότι στον R5 θέλουμε τα περιεχόμενα του Χ που είναι ίδιο με τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 100. Θα πάμε λοιπόν στη διεύθυνση 100, στη μνήμη, και ό,τι έχει μέσα, αυτό θα φέρουμε στον καταχωρητή R5. Αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει. Υπάρχουν τώρα παραλλαγές στην έμεση διευθυνσιοδότηση, οι σημαντικότερες εκ των οποίων είναι η post-increment και η pre-decrement, που τις έχουμε δει στους τρόπους διευθυνσιοδότησης. Τα γράφω εδώ. Post-increment και pre-decrement. Για παράδειγμα, ένα παράδειγμα post-increment. Ας πάρουμε την LD αυτό το σύμβολο, το συν μετά το χ, σημαίνει ότι θα πάρω πρώτα την τιμή της διεύθυνσης που έχει ο χ για να πάω στη μνήμη και να πάρω τα περιεχόμενα. Τα brackets, παρενθέσεις εδώ, σημαίνουν ότι παίρνω τα περιεχόμενα μιας διεύθυνσης που είναι αποθηκευμένη στον χ στην δεδομένη χρονική στιγμή. Τα πάω λοιπόν στον καταχωρητή. Μετά όμως από αυτή την εντολή, αυξάνω κατά 1 τον χ. Πού μπορεί να φανεί χρήσιμο αυτό? Στην προσπέλαση πινάκων. Τι κάνουμε στην προσπέλαση πινάκων?
Φορτώνουμε το χ με την αρχή του πίνακα και κάθε φορά που θέλουμε να φέρουμε το επόμενο στοιχείο του πίνακα, χρησιμοποιούμε αυτή την διευθυνσιοδότηση. Φέρνω το επόμενο στοιχείο και αυξάνω κατά ένα τον δείκτη του πίνακα ουσιαστικά που είναι το χ. Ώστε την επόμενη φορά που θα ξαναεκτελεστεί η ίδια ρουτίνα να πάρω το επόμενο στοιχείο. Το τι θα το κάνω είναι άλλο. Μετά τη load μπορεί να το κάνω store κάπου αλλού, στη θέση μνήμης. Αν για παράδειγμα κάνω αντιγραφή δεδομένων από τη μία περιοχή στην άλλη. Η pre-decrement κάνει κάτι παρόμοιο, όμως αυτό που γίνεται είναι ότι η πρώτη δουλειά που γίνεται είναι να μειωθεί ο δείκτης διευθύνσεων κατά 1 και μετά στη νέα διεύθυνση που προκύπτει θα κάνω προσπέλαση για να πάω να φέρω τα περιεχόμενά της και να τα μεταφέρω στον καταχωρητή RD. Άρα, αυτό ουσιαστικά τι κάνει? Θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί πάλι για πίνακα, αν ο πίνακας δεν ξεκινούσε από μία χαμηλή διεύθυνση και πήγαινε προς τα πάνω, αλλά ξεκινούσε από μία ψηλή διεύθυνση και πήγαινε προς τα κάτω. Ή, αν θέλω από το τέλος του πίνακα να προχωρήσω προς την αρχή του. Διαλέγω και παίρνω, ανάλογα με την εφαρμογή. Υπάρχει τέλος και μία παραλλαγή που αυτή εφαρμόζεται με το με τον y καταχωρητή. Πρέπει να σας πω ότι αυτό που έδειξα τώρα δουλεύει και με τους y καταχωρητές και με τους z καταχωρητές. Αντί για χ δηλαδή θα μπορούσα την ίδια δουλειά να την κάνω με τον y και τον z καταχωρητή. Υπάρχει λοιπόν και μία, όπως η LDD που βλέπετε εδώ, που δουλεύει μόνο με τους y και τους z, η οποία φορτώνει σε έναν καταχωρητή τα περιεχόμενα, για παράδειγμα, του y, αλλά η διεύθυνση από τον y προς αυξημένη κατά ένα, Q νομίζω το λέει εκεί, κατά ένα offset. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είχα στο y, για παράδειγμα, τη διεύθυνση 100 και γράφω τώρα παραπάνω LDD R3 y συν 4. Αυτό σημαίνει ότι θα πάω στη διεύθυνση 104 και τα περιεχόμενά της θα τα φέρω στον R3. Το 100 που είχε ο y προσαυξάνεται με το Q. Προσαυξάνεται με το Q, που είναι ένα offset. Δεν χρειάζεται, παιδιά, να σας περιγράψω τα αντίστροφα που γίνονται στην αποθήκευση. Αυτά που δείξαμε είναι παραδείγματα με load, με εντολές φόρτωσης, που φέρνουν από τη μνήμη σε καταχωρητή. Την αντάστροφη διαδικασία, είπαμε, την κάνουν οι store εντολές, που χρησιμοποιούν ακριβώς ίδιες τρόπους διευθυνσιοδότησης, παίρνουν τα ορίσματα από καταχωρητή και τα πάνε στη μνήμη. Δεν περιγράφω λοιπόν μία-μία τις store εντολές, θα μείνω μόνο στην LDS και στην STS που θα τις δούμε και στα παραδείγματα παρακάτω. Η LDS, ας γράψω εδώ πριν σβήσω τον πίνακα, LDS λοιπόν συντάσσεται ως RD,K. Το K τι είναι? Διεύθυνση κύριας μνήμης, όχι I.O. Θυμηθείτε, για να μην ξαναγυρίζω πάλι τη διαφάνεια στην αρχή, θυμηθείτε, ας κάνω εδώ τον χάρτη διευθύνσεων, ότι οι πρώτες 32 θέσεις από το 0,0 μέχρι το 1F ήταν οι R0 έως R31 καταχωρητές. Οι επόμενοι 64 I.O. καταχωρητές είναι από το 1F μέχρι το 5F. Και από την 60 του 16 και κάτω είναι οι γενικής χρήσης καταχωρητές. Για αυτούς εδώ έχουμε πει ότι αν χρησιμοποιώ I.O. αρρύθμιση, να το παράδειγμα που είχαμε εξηγήσει νωρίτερα, δεν παίρνω αυτή την αρρύθμιση των I.O. καταχωρητών, αλλά παίρνω αυτήν εδώ, από 0,0 μέχρι 3F. Αυτή είναι η I.O. διευθυνσιοδότηση. Ενώ αυτή είναι κύριας μνήμης διευθυνσιοδότηση. Έτσι λοιπόν, εδώ είναι οι εντολές που χρησιμοποιούν καθαρά τον τρόπο διευθυνσιοδότησης κύριας μνήμης. Αυτό εδώ. Ό,τι και να βάλεις στο K μικρό, στην LDS,
Μπορεί, αν βάζεις τιμές από 0 μέχρι 1F, να είναι συνώνυμε τα πράγματα που κάνεις με το να χρησιμοποιούσες εντολές που χρησιμοποιούν το R0 μέχρι R31, τα ονόματα. Αν χρησιμοποιείς νούμερα κύριας διευθυνσιοδότησης στην LDS από 1F μέχρι 5F, είναι ισοδύναμο με αυτό που κάνουν άλλες εντολές που δουλεύουν με αυτά τα νούμερα, 0 μέχρι 3F. Είναι ανάλογα την εντολή το ποιος τρόπος χρησιμοποιείται. Αυτή λοιπόν εδώ η εντολή, αν πω, προσέξτε γιατί τώρα αρχίζω να κάνω τα παραδείγματα του με ποιο τρόπο μπορώ να κάνω το ίδιο πράγμα με διαφορετικές εντολές και διαφορετικούς τρόπους διευθυνσιοδότησης. Έστω λοιπόν ότι λέω LDS, R5, χρησιμοποιώ τον R5 για παράδειγμα, με την τιμή 2. Ποια είναι η διεύθυνση 2? Να την. Πού αντιστοιχεί η διεύθυνση 2, πώς αλλιώς λέγεται? Και R2. Υπάρχει άλλη εντολή που να φέρνει τα περιεχόμενα του R2 ουσιαστικά στον R5? Ναι, η move που είπαμε νωρίτερα. Άρα, αυτό που έγραψα από πάνω είναι ακριβώς ισοδύναμο με το να πω move, συγγνώμη, αυτό είναι R2, με το να πω πάρε τα περιεχόμενα του R2 και πήγαινε στο R5 με τη move. Είναι το ίδιο με το να πω φέρε τα περιεχόμενα της διεύθυνσης 2, κύρια διευθυνσιοδότηση, στον R5. Το ίδιο ακριβώς πράγμα γίνεται, παιδιά. Και προσέξτε γιατί απλά αν βάλω κάτι από εντολές assembly, μπορεί να έχετε μπροστά σας τον πίνακα και να μπορεί να διακρίνετε ότι πράγματι αυτές δύο ή περισσότερες εντολές ότι κάνουν ίδια ή δεν κάνουν την ίδια δουλειά. Θα συναντήσουμε κι άλλες αμέσως παρακάτω, γιατί μετά την LDS η αντίστροφή της είναι η STS. Για προσέξτε πάλι. Η STS παίρνει από καταχωρητή και αποθηκεύει στην κύρια μνήμη. K και R. Source λοιπόν είναι η πηγή του ορίσματος, είναι ο RR. Παίρνουμε την τιμή από τον RR και την στέλνουμε στη μνήμη. Αυτό εδώ που είπα ότι κάνουν την ίδια δουλειά, για να δούμε χρησιμοποιώντας την STS πώς μπορεί να κάνεις ακριβώς την ίδια δουλειά πάλι. Εδώ λοιπόν θα μπορούσες να πεις STS. Πού θέλουμε να πάνε τα αποτελέσματα? Στον R5. Ο R5 όμως με διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης είναι το νούμερο 5, η διεύθυνση 5. Άρα αν πεις στην STS στη διεύθυνση 5 να πάει η τιμή του R2, περιγράφεις με τρίτο τρόπο πάλι την ίδια δουλειά που έκαναν και οι δύο προηγούμενες. Άρα αυτές εδώ οι εντολές, όλες, στον AVR κάνουν την ίδια δουλειά. Την ίδια ακριβώς δουλειά. Απλά, οι δύο εντολές LDS και STS χρησιμοποιούν διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης, ενώ η move χρησιμοποιεί ονόματα καταχωρητών. Αυτή είναι η μόνη τους διαφορά. Για την LPM θα πω μόνο ότι είναι η μοναδική εντολή που φέρνει περιεχόμενα μνήμης προγράμματος και όχι μνήμης δεδομένων. Όλα αυτά που λέμε μέχρι τώρα σαν δεδομένα είναι η static RAM. Είναι η μνήμη RAM που έχει λίγες θέσεις που είναι οι καταχωρητές των περιφερειακών κυκλωμάτων ή θέσεις καταχωρητές R0 έως R31 ή θέσεις γενικού σκοπού που αποθηκεύουμε temporary δεδομένα, προσωρινά αποτελέσματα δηλαδή. Η LPM είναι η μόνη που φέρνει κάτι από την μνήμη προγράμματος. Στη μνήμη προγράμματος όμως τι είναι αποθηκευμένο? Εντολές. Υπάρχει περίπτωση να μας φανεί χρήσιμο πουθενά αυτό, το να ζητήσουμε να φέρει σε κάποιον καταχωρητή περιεχόμενα της μνήμης προγράμματος? Η απάντηση είναι ναι, σε μία περίπτωση. Εάν είχα ορίσει έναν πίνακα από σταθερές μέσα στον κώδικά μου. Αν είχα ορίσει έναν πίνακα με σταθερές, τότε οι τιμές των σταθερών θα είχαν αποθηκευθεί στη μνήμη flash και όχι στη μνήμη static RAM και μάλιστα δεν θα χάνονταν κιόλας με το power down, όταν σβήνουμε δηλαδή το σύστημα, και όταν ήθελα να τις διαβάσω θα μπορούσα να τις φέρω. Μόνο που αυτές φυσικά αποθηκεύονται μόνο όταν αποθηκεύεις ένα καινούριο πρόγραμμα και όχι κατά τη λειτουργία του συστήματος. Αυτό μόνο έτσι για να καταλάβετε μια χρησιμότητα της LPM.
Οι δύο επόμενες εντολές όμως προσέξτε τις, γιατί είναι οι εντολές που δουλεύουν με αυτό, κατεξοχήν δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο διευθυνσιοδότησης. IO διευθυνσιοδότηση. Είναι η IN που φέρνει από μία πόρτα εισόδου δεδομένα σε έναν καταχωρητή και η OUT που παίρνει δεδομένα από έναν καταχωρητή και τα πάει σε μία πόρτα εξόδου. Έτσι λοιπόν, αν πω IN, πρώτα είναι το όρισμα του καταχωρητή, αν πω IN R5,4, τι εννοώ? Εννοώ τη διεύθυνση 4 σε IO, που σε διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης είναι η 24 του 16αδικού, άρα αν δεν χρησιμοποιούσα την IN, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω την LDS R5, φέρε στον R5 πάλι, μόνο που τώρα δεν θα έλεγα 4, θα έλεγα 24, γιατί η LDS χρησιμοποιεί κύρια διευθυνσιοδότηση. 24 του 16αδικού. Η OUT κάνει την ανάστροφη λειτουργία. OUT, πρώτο όρισμα είναι η πόρτα, ας πούμε α, ονομάζω την πόρτα, από ποιον καταχωρητή, ας πούμε πάλι από τον R5. Αυτό σημαίνει στην IO διευθυνσιοδότηση α, φέρε και αποθήκευσε ό,τι είχε ο R5. Αυτό τι σημαίνει? Μοιάζει με τη store. Πάρε από τον R5, από ένα καταχωρητή και αποθήκευσέ τα σε μνήμη. Μόνο που το α δεν θα το λέγαμε α αν χρησιμοποιούσαμε την STS, αλλά θα λέγαμε 2α. Το α εδώ είναι το 2α σαν κύρια διευθυνσιοδότηση, R5. Άρα αυτά τα δύο και αυτά τα δύο, αυτά μεταξύ τους και αυτά μεταξύ τους, κάνουν την ίδια δουλειά, παιδιά. Κάνουν την ίδια δουλειά. Προσέξτε αυτά τα παραδείγματα, γιατί είναι δύο χαρακτηριστικά παραδείγματα, τα οποία σας δίνουν να καταλάβετε τη διαφορά ανάμεσα στον IO τρόπο διευθυνσιοδότησης και τη διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης. Push και pop δεν χρειάζεται να σας αναλύσω πολύ. Είναι οι εντολές που αποθηκεύουν στη στίβα ή τραβάνε από τη στίβα τα περιεχόμενά της, την κορυφή της στίβας. Στον επόμενο πίνακα βλέπουμε κάποιες εντολές που πειράζουν, αλλοιώνουν ένα bit μόνο μέσα σε έναν IO καταχωρητή. Δείτε ότι σαν πρώτο όρισμα πάλι έχουμε το κεφαλαίο π. Άρα αυτές οι εντολές δουλεύουν με αυτή τη διευθυνσιοδότηση. Και γιατί δουλεύουν με αυτή τη διευθυνσιοδότηση? Γιατί εκεί βρίσκονται οι καταχωρητές των περιφερειακών. Και τι έχουμε δει στους καταχωρητές των περιφερειακών? Ότι οι περισσότεροι, οι control και status καταχωρητές, είναι 8 bit και κάθε bit κάνει άλλη δουλειά. Και θες να πειράξεις ένα bit χωρίς να χαλάς τα υπόλοιπα. Άρα αντί να κάνεις μάσκες με AND και OR και XOR και να κουράζεσαι, σου δίνει εντολές που μπορείς ένα μεμονωμένο bit να το κάνεις 1 ή 0. Για παράδειγμα, ας επιστρέψω λίγο σε έναν καταχωρητή περιφερειακού, ας πάρω στην τύχη έναν τον τελευταίο που θα βρω, ας μην είναι ομοιόμορφος ο καταχωρητής, ας είναι για παράδειγμα αυτός εδώ, του αναλογικού συγκριτή που είδαμε σε προηγούμενο μάθημα. Και έστω ότι ήθελα να πειράξω το Analog Compiler Interrupt Enable μόνο και να το κάνω 1 για να επιτρέψω interrupt από αυτή τη δουλειά. Αντί να διαβάσω την τιμή του ACSR, να κάνω OR με μία τιμή που έχει μηδενικά παντού εκτός από άσος αυτό το bit για να μην πειράξω τα υπόλοιπα και να κάνω 1 μόνο το Interrupt Enable και μετά να ξανααποθηκεύσω την τιμή πίσω στον ACSR, μπορώ να έρθω πολύ απλά και να πω με τη βοήθεια της εντολής που βλέπαμε τώρα SBI A Analog Comparator Status Control, αν θυμάμαι καλά έτσι ήταν το όνομα του καταχωρητή αυτού που βλέπαμε τώρα, Analog Compiler Interrupt Enable. Εδώ έγραψα βέβαια με συμβολικό τρόπο τη διεύθυνση που πρέπει να γράψω. Στην πραγματικότητα όμως θα έγραφα ένα νούμερο από το 0 μέχρι το 3F,
ανάλογα με το ποια είναι η διεύθυνση στην οποία βρίσκεται πραγματικά αυτός ο καταχωρητής. Που τώρα δεν έχω το ακριβές νούμερο, γι' αυτό σας το έγραψα με συμβολικό τρόπο. Και φυσικά το ACIE θα ήταν η θέση μέσα σε αυτόν τον καταχωρητή. Νούμερο 3, 4, κάπου εκεί ήταν αυτό το bit. Και με αυτή την εντολή δεν πειράζω τίποτα άλλο μέσα σε αυτόν τον καταχωρητή. Αν ήθελα να μηδενίσω μεμονωμένο bit, δεν θα έλεγα SPI, θα έλεγα clear bit in IO register. Από εκεί βγαίνουν τα αρχικά των εντολών αυτών. Στη συνέχεια βλέπετε εντολές ολίσθησης και περιστροφής. Logic shift left, ολίσθηση κατά μία θέση αριστερά μιας τιμής. Logic shift right, ολίσθηση κατά μία θέση δεξιά. Rotate left, rotate right. Παρατηρήστε όμως, και σε αυτό το σημείο μόνο θα σταθώ στις λογικές αυτές εντολές ολίσθησης, ότι υπάρχει logic shift right και arithmetic shift right. Ας κάνω λίγο χώρο εδώ και ας δούμε το logic shift right ακριβώς τι κάνει και το arithmetic shift right τι κάνει. Και οι δύο εντολές, όπως βλέπουμε, παίρνουν όρισμα έναν καταχωρητή. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι ο καταχωρητής είναι ο R5 πάλι. Και ας υποθέσουμε ότι ο R5 αρχικά είχε την τιμή, τη διαδική τιμή, αυτή είναι εδώ. Σε συμπλήρωμα ως προς 2, αν θεωρήσουμε ότι ο αριθμός αυτός είναι προσημασμένος, είναι αρνητικός ή θετικός? Είναι αρνητικός, γιατί το περισσότερο σημαντικό bit του είναι 1. Εάν κάνω logic shift right τον R5, αυτό που γίνεται είναι ότι μετακινούνται κατά μία θέση δεξιά όλα τα ψηφία και εδώ η θέση που αδειάζει γεμίζει με 0. Άρα η τιμή που θα προκύψει θα είναι 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1. Ο άσος που χάθηκε φεύγει και πάει στο κρατούμενο, αν θέλουμε να μην τον χάσουμε και να τον αποθηκεύσουμε κάπου ή να δούμε τι ακριβώς ήταν. Αυτό που μένει όμως είναι αυτό εδώ. Αυτός ο αριθμός που βλέπετε τώρα είναι θετικός ή αρνητικός? Είναι θετικός πλέον, γιατί βάλαμε 0 μπροστά εδώ. Για δείτε τι θα γίνει στην περίπτωση του ASR. Το ASR αυτό που κάνει είναι να ανακυκλώνει το πιο σημαντικό bit. Επομένως, αυτό εδώ θα γινόταν όπως το βλέπετε. Ο αριθμός παραμένει αρνητικός. Ναι, γιατί έχουμε άσο ακόμα εδώ. Πρέπει να ξέρετε, παιδιά, ότι η ολίσθηση αριστερά, όχι δεξιά όπως έχουμε εδώ, κατά μία θέση, το έχετε μάθει στα μαθήματα των ψηφιακών συστημάτων και όταν κάνετε για το διαδικό σύστημα, ισοδυναμεί με πολλαπλασιασμό επί 2. Ενώ η μετακίνηση, η ολίσθηση δεξιά κατά μία θέση, ισοδυναμεί με διαίρεση κατά 2. Φυσικά, αν μετακινήσεις κατά 2 θέσεις, είναι σαν να διαιρείς δια 4. Αν μετακινήσεις κατά 3 θέσεις, δια 8. Δυνάμεις του 2 διαιρείς, λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο. Και αν μιλάς για μη προσημασμένους αριθμούς, τα πράγματα είναι απλά. Γίνεται κανονικά και πολλαπλασιασμός και διαίρεση αυτών των πραγμάτων. Εάν όμως μιλάς για προσημασμένους αριθμούς, αυτό βλέπετε ότι με την logic shift right καταστρατηγείται η διαίρεση. Γιατί χάνουμε το πρόσημο. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν υπάρχει η arithmetic shift right, η οποία ολισθαίνοντας δεξιά κρατάει το πρόσημο και γίνεται και διαίρεση δια 2 χωρίς να χαλάσει ο αριθμός. Πραγματική διαίρεση δια 2, είτε θετικός είναι ο αριθμός είτε αρνητικός. Υπάρχουν μερικές άλλες εντολές που γρήγορα θα κοιτάξουμε, όπως για παράδειγμα η swap ανταλλάσσει τα 4 λιγότερο σημαντικά bit με τα 4 περισσότερο σημαντικά bit. Αλλάζει δηλαδή ένα δεκαεξαδικό ψηφίο με το άλλο μέσα σε ένα byte. Αυτό το πράγμα, εάν μπορεί να μας φανεί κάπου χρήσιμο. Αν θέλω με μονομένα bit μέσα στον καταχωρητή κατάστασης να κάνω 1 ή 0 χρησιμοποιώντας την θέση τους, νούμερο 1 θέση, νούμερο 3 θέση, νούμερο 5 θέση, μπορώ να χρησιμοποιήσω bset και bclear. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι όμως να το κάνουμε αυτό. Ίσως δούμε 1-2 παραδείγματα για να καταλάβετε ότι και πάλι για ορισμένα πράγματα έχουμε πολλούς τρόπους.
Μέσα στον καταχωρητή κατάστασης υπάρχει ένα πεδίο, το TAF που είχαμε δει, που βγαίνει από τη λέξη target. Αυτό το bit μπορεί να χρησιμεύσει ως προσωρινός χώρος αποθήκευσης ενός bit που θέλουμε να αποθηκεύσουμε από έναν οποιοδήποτε καταχωρητή, είτε I/O καταχωρητή, είτε γενικής χρήσης καταχωρητή. Με την BST και την BLD ή αποθηκεύω κάτι στο TAF που το παίρνω από ένα πεδίο ενός καταχωρητή άλλου, ή παίρνω το TAF και το αποθηκεύω σε ένα bit που διαλέγω εγώ μέσα σε ποιον καταχωρητή θα είναι και σε ποια θέση. Οι καταχωρητές που μπορώ να χρησιμοποιήσω είναι ο R0 μέχρι ο R31. Τι είπα πριν? Ότι flag set και flag clear με αυτές τις δύο εντολές. Αν δεν θυμάμαι σε ποια θέση όμως είναι το κρατούμενο ή το δείκτης μηδενικού ή ο δείκτης υπερχείλησης κλπ. Μπορώ πολύ απλά να χρησιμοποιήσω αυτές τις αναλυτικές εντολές που πολύ απλά λένε set carry, clear carry, set negative, clear negative, set zero flag, clear zero flag, set interrupt enable, clear interrupt enable. Αυτές το λέει το ίδιο το όνομά τους τι κάνει. Μία σημαία του καταχωρητή κατάστασης, είτε την κάνουν 1, είτε την αρχικοποιούν στην τιμή 0. Και ειδικά στέκομαι στις εντολές set interrupt enable και clear interrupt enable, γιατί είναι οι εντολές οι οποίες επιτρέπουν interrupts globally, με σφαιρικό τρόπο δηλαδή, ή απαγορεύουν γενικά τα interrupt. Και όταν θες να φτιάξεις ένα critical section, για παράδειγμα, μέσα σε μια interrupt service ρουτίνα, μπορεί να ξεκινάει η interrupt service ρουτίνα με το CLI, clear interrupt enable, για να απενεργοποιήσεις τα interrupts και να μην έχεις εμφολευμένα, και λίγο πριν τελειώσει να κάνεις set interrupt για να τα ξαναενεργοποιήσεις πάλι, βγαίνοντας από την interrupt service ρουτίνα. Και τα άλλα παρακάτω, μέχρι αυτό τουλάχιστον το σημείο, με τα flags του status καταχωρητή παίζουν, γι' αυτό δεν υπάρχει νόημα να επιμείνουμε σε αυτά. No operation. Χρήσιμη πολύ εντολή και ας μην κάνει τίποτα απολύτως. Όταν θέλουμε να φτιάξουμε τεχνητά delays, τεχνητές καθυστερήσεις μέσα στον κώδικα, αλλά χωρίς να κάνουμε κάτι που χαλάει κάτι στη μνήμη και κάποιο που πειράζει οποιοδήποτε άλλο καταχωρητή, μπορούμε να κάνουμε for loops, κατά κάποιο τρόπο, επαναλήψεις, δεν είναι ακριβώς for loops, επαναλήψεις στην καλύτερη περίπτωση, που μέσα θα βάλουμε no operations, τίποτα. Η sleep ρίχνει για ύπνο τον επεξεργαστή. Για ποιο λόγο? Αν θέλουμε για κάποιο διάστημα να μην καταναλώνει ενέργεια, μπορούμε να πούμε ο επεξεργαστής να πέσει σε κατάσταση sleep και ποιος μπορεί να τον επαναφέρει από κατάσταση sleep είναι συνήθως κάποια διακοπή. Δηλαδή, η λογική, το κύκλωμα που ελέγχει κάποιες διακοπές, είτε από χρονομετρητές, είτε από εξωτερικούς ακροδέκτες, δεν πέφτει για ύπνο, δηλαδή αυτή δεν απενεργοποιείται το κατάλληλο κύκλωμα, και όταν συμβεί μια τέτοια διακοπή, τότε ενεργοποιείται όλο το υπόλοιπο σύστημα του μικροελεγκτή και μπορεί να συνεχίσει την εκτέλεση ενός προγράμματος για να διαχειριστούμε τη διακοπή που μόλις συνέβη. Watchdog Timer, μιλήσαμε για αυτόν στο εργαστήριο και είπαμε ότι πολύ απλά ο Watchdog Timer πρέπει πριν μηδενιστεί να επαναρχικοποιηθεί, γιατί αλλιώς αν μηδενιστεί προκαλεί restart σε όλο το σύστημα. Και είχαμε πει ότι χρησιμοποιείται για να αποφύγουμε deadlocks, για να αποφύγουμε ατέρμονους βρόχους, τους οποίους δεν είχαμε προβλέψει όταν φτιάχναμε το σύστημά μας. Αυτό σημαίνει ότι όταν πέσουμε σε ένα τέτοιο βρόχο θα αργήσουμε να πάμε να επαναρχικοποιήσουμε το Watchdog Timer, επειδή ακριβώς θα αργήσουμε, αυτός θα έχει προλάβει να κάνει restart και άρα το σύστημα θα βγει ούτως ή άλλως από την κατάσταση ατέρμονου βρόχου που είχε πέσει. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τελειώσαμε με το κεφάλαιο με τη δεύτερη ουσιαστικά ενότητα των μικροελεγκτών, που εξετάσαμε τον 8-bit μικροελεγκτή Tiny2313. Στο επόμενο μάθημα συνεχίζουμε με την πρώτη ενότητα, από την οποία είχαμε κάνει μόνο κάποια εισαγωγικά πράγματα για το τρόπο σχεδίασης των ενσωματωμένων συστημάτων και κάποιες ειδικές προδιαγραφές που αυτοί έχουν, και λεπτομερέστερα για αυτούς τους τρόπους σχεδίασης θα μιλήσουμε στο επόμενο μάθημα.